Φίλες και φίλοι του Αρχιπέλαγος, βρισκόμαστε με το πανέμορφο καράβι καινούριο τώρα στη γραμμή του Σαρονικού, το Ιωνής, και έχουμε την τιμή να μιλήσουμε με τον πλειοκτήτη, τον κύριο Άγγελο Τυρογαλά. Κύριε Τυρογαλά, σας ευχαριστούμε πολύ που θα μας πείτε δύο λόγια για την κάμερα του Αρχιπέλαγος. Πείτε μας για το νέο ξεκίνημα. Καταρχήν, καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε μαζί μας στο ταξίδι γνωριμίας του Ιωνής. Σήμερα πρώτο ταξίδι δοκιμαστικό ουσιαστικά στο λιμάνι της Αίγινας. Η τιμή είναι δικιά μας. Όλα πήγαν καλά, έχουμε φτάσει εδώ στο όμορφο Λιόλο στο λιμάνι, λίγο κρύο, και ανυπομονούμε να συμμετέχουμε κι εμείς στην ανάπτυξη εδώ της Αίγινας, του τουρισμού και της εξυπηρέτησης του κόσμου, που είναι μια γραμμή πάρα πολλά χρόνια στον Αργοσαλονικό για μας που ερχόμαστε από το Ιόνιο. Να πούμε δύο λόγια για την εταιρεία. Πότε ιδρύθηκε και από ποιον, τα χρόνια παρουσίας? Καταρχήν, η εταιρεία είναι στην οικογένεια Τυρογαλά, στην ευρύτερη οικογένεια Τυρογαλά, μαζί με τους συνεταίρους και συνεργάτες. Το πρώτο καράβι ουσιαστικά ξεκίνησε με τον Πρωτέα, ο οποίος ταξιδεύει ακόμα στις θάλασσές μας, υπό άλλη πλειοκτησία, το οποίο ναυπηγήθηκε στο πέραμα. Ποια εποχή? Είναι καράβι του 1974. Το Ιωνής ήταν και είναι το δεύτερο καράβι του στόλου της οικογενείας. Έχει ναυπηγηθεί το 1977, επίσης στο πέραμα. Είναι άλλη μία από τις καλές κατασκευές της παλιάς γνώριμης ελληνικής επισκευαστικής ζώνης. Είναι ένα καμάρι μιας ναυπηγικής η οποία μεσουρανούσε τη δεκαετία του 70. Ακριβώς. Το καράβι πρωτοσχεδιάστηκε και είχε γραμμές για να εξυπηρετήσει την Ιταλία, Ελλάδα-Ιταλία. Μάλιστα το πρώτο ταξίδι ήταν από Πάτρα Πρίντεζη. Στα χέρια της οικογένειας ήρθε το 1994, όπου έγινε και η πρώτη μεγάλη μετασκευή εξ ολοκλήρου από την τότε ΕΤΒΑ. Έχει κάνει άλλη μια μετασκευή το 2004, όπου συγχρονίστηκε με τους κανονισμούς της Στοκχόλμης, με μέσο ύψος κύματος μπορεί να καλύψει όλη την δικιά μας πλευρά της Μεσογείου, και πρόσφατα κάναμε και κάποιες μικρές αλλαγές για να μπορέσει να έρθει και να τιμήσει εδώ τη γραμμή του Αργοσαλονικού. Μιας και το αναφέρατε αυτό, η ειδικότητά σας είναι μηχανολόγος ναυπηγός. Συμμετέχετε στην μετασκευή του πλοίου, στις αλλαγές? Όλη η οικογένεια είναι πάνω από το πλοίο για ό,τι χρειάζεται. Και αν θέλετε να σχολιάσετε και το γεγονός ότι τότε τη δεκαετία του 70 παράγαμε πολλά καράβια εδώ στο πέραμα, στο Σκαραμαγκά, ενώ τώρα έχει σταματήσει αυτό. Πείτε μας το σχόλιο. Η αλήθεια είναι ότι όντας λίγο απ' έξω από τις επιδοτούμενες γραμμές, μία δικιά μου σκέψη, την οποία την έχω μοιραστεί με πολύ κόσμο, είναι ότι θα προτιμούσα να δω επιδοτήσεις αντί να είναι στις γραμμές, να είναι στα ναυπηγεία για πλοία τέτοιου τύπου, τα οποία αποδείχτηκαν πολύ γερά και αποδεικνύονται και συνεχίζουν να είναι σε άψογη κατάσταση συγκριτικά με άλλα πλοία που έχουμε δει σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο σε αυτή τη γραμμή, τα οποία θα μπορούσαν να ξεχωρίζουν και να μεσουρανούν στις ελληνικές θάλασσες, να εξυπηρετούν τον κόσμο χειμώνα καλοκαίρι, όπως προσπαθούμε και εμείς να καλύπτουμε τις ανάγκες παραδοσιακά της Ζακίνθου και της Κεφαλονιάς και τώρα εδώ. Τώρα εσείς δραστηριοποιείστε συνολικά με δύο πλοία? Ακριβώς. Το άλλο πλοίο είναι το Ionian Star, το οποίο σας έχουμε καλέσει να το δείτε σύντομα. Το πλοίο είναι και αυτό έφερε μια επανάσταση και ανέβασε πολύ ψηλά τον πύχη στη γραμμή της Ζακίνθου. Η αλήθεια είναι ότι όλη η εταιρεία, η οικογένεια και οι συνεταίροι της κοιτάνε να παρουσιάζουν κάτι όμορφο, λειτουργικό, που να εξυπηρετεί και να κάνει μια θετική κίνηση προς τον κόσμο με τον οποίο εξυπηρετεί, με ασφάλεια πάντα και με σωστή εξυπηρέτηση. Εμείς χαιρόμαστε ιδιαιτέρως για το Ιωνής που ταξιδεύει ακόμα, γιατί με αυτό μεγαλώσαμε, αυτό αγαπήσαμε, αυτό μας θυμίζει τα νεανικά μας χρόνια, τα χρόνια της αθωότητας της ελληνικής ακτοπλοείας. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα και ιδιαίτερη τιμή για μας που βρισκόμαστε στο δοκιμαστικό ταξίδι. Εσείς τι περιμένετε τώρα από την νέα γραμμή και ποιο είναι το ατού?
Κοιτάξτε να δείτε, είναι ένα πολύ καλοσυντηρημένο πλοίο, το οποίο δείχνει την αξία του και πιστεύουμε ότι αυτό θα φανεί και στην εξυπηρέτηση και στη συμμετοχή αυτής εδώ της γραμμής και της ανάπτυξης που υπάρχει για το νησί της Αίγινας και τον κόσμο του. Και το χειμώνα και το καλοκαίρι πιστεύουμε ότι θα δείξει η ιστορία πώς θα ξεχωρίσει και αν θα ξεχωρίσει. Ακούσαμε ότι το δρομολόγιο μπορεί να επεκταθεί και μέχρι τον Πόρο. Ισχύει αυτό? Υπάρχει πιθανότητα, αλλά ας ξεκινήσουμε με το καλό, να έχουμε καλές θάλασσες. Είναι για μας ένα καινούριο ξεκίνημα, είμαστε πολύ σίγουροι ότι θα πάει πάρα πολύ καλά και αν μπορούμε να βοηθήσουμε και δούμε ότι μπορούμε να εξυπηρετήσουμε, σίγουρα θα το τολμήσουμε. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στο νέο ξεκίνημα, να έχετε πάντα καλά ταξίδια σε ήρεμες θάλασσες, τα καλύτερα για το Ιωνίς και πάντα με υγεία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε και με το καλό να ξανάρθετε καλοκαίρι και να ευχαριστηθείτε την γραμμή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Το ταξίδι συνεχίζεται με το Ιωνίς στο Αρχιπέλαγος.